Αδυνατούν οι καταστηματάρχες της εστίασης να εφαρμόσουν τα νέα μέτρα της κυβέρνησης, σύμφωνα με τα οποία θα πρέπει να ζητούν πιστοποιητικό από τους πελάτες των καταστημάτων τους, ακόμα και στους ανοιχτούς χώρους. Γι' αυτό το λόγο, τη Δευτέρα, όλα τα καταστήματα εστίασης θα παραμείνουν κλειστά, θέλοντας με τον τρόπο αυτό οι ιδιοκτήτες τους να δώσουν το μήνυμα στην κυβέρνηση ότι δεν πάει άλλο. Οι αλλαγές είναι έτσι κι αλλιώς κοστοβόρες για τα καταστήματα. Το ότι θα πρέπει να προσθέσουμε προσωπικό είναι και αυτό ηλίου φαϊνότερο, γιατί είναι πολύ η δουλειά αυτή που χρειάζεται για να μπορέσεις να είσαι σύνομος και εντάξει, να ελέγξεις ένα χώρο εξωτερικό. Ο εσωτερικός χώρος έχει μια σταθερή, μια πόρτα που θα περάσουν, κάπως θα ελεγχθεί. Έξω πώς μπορείς να ελέγχεις κάθε λίγο τον κόσμο. Βλέποντας και κάνοντας. Αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι προετοιμαζόμαστε για κινητοποιήσεις, γιατί υπάρχει ξεσηκωμός σε όλη την Ελλάδα με αυτά τα μέτρα, τα οποία είναι εκτός λογικής, πιστεύω. Σύμφωνα με τις τελευταίες ανακοινώσεις, υπάρχει στο μυαλό της εστίασης μία απεργία, προκειμένου να κάνουμε μία διαμαρτυρία για τα νέα μέτρα που δυστυχώς μας δυσκολεύουν πάρα πολύ στην εργασία μας. Μέχρι τώρα εμείς τηρούμε τις αποστάσεις, είμαστε όσο γίνεται περισσότερο τυπικοί απέναντι στους κανονισμούς που ισχύουν για το COVID. Όμως από τη στιγμή αυτή και μετά που μας βάζουν να κάνουμε ο πελάτης στον εξωτερικό χώρο να έχει rapid test, εννοείται πως ο τζίρος επιχείρησης θα μειωθεί κατά 40%. Ήδη έχουμε διώξει κόσμο από πριν για το κάπνισμα από μέσα. Ήδη έχουμε τον εμβολιασμό μέσα, τώρα λοιπόν προσθέτεται και το rapid test στον εξωτερικό χώρο. Αρκετοί πελάτες μας έχουν ενημερώσει ότι σήμερα και αύριο θα είναι ο τελευταίος τους καφές. Τα πράγματα δεν είναι καθόλου θετικά και ακούγεται από το σύλλογο και τα λοιπά για μια απεργία. Εκείνο που υποστηρίζουν είναι ότι ο κλάδος της εστίασης είναι εκείνος που σηκώνει τα βάρη της πανδημίας όλο αυτό το διάστημα. Τη Δευτέρα πιστεύω ότι όλοι οι συνάδελφοι θα πρέπει να κλείσουμε, γιατί αν είναι πραγματικά έτσι τα πράγματα, δεν μπορούμε να είμαστε ούτε αστυνομικοί, ούτε να τσακωνόμαστε με τους πελάτες μας. Στην κατάσταση αυτή πρέπει να βρεθεί άλλη λύση. Γιατί μην ξεχνάμε ότι σε πολλά άλλα θέματα και σε πολλά άλλα σημεία ο κόσμος είναι πάρα πολλής, χωρίς μάσκες και παρακολουθούν θέαμα ή ταξιδεύουν. Αυτό νομίζω ότι δεν φταίει η εστίαση για αυτό το λόγο. Δεν πρέπει να κλείσει η εστίαση για αυτό το λόγο.